Έχει πει και ο Χριστόφορος, όλα όσα βιώνει και όλος ο υπόλοιπος κόσμος που ζει μια τέτοια κατάσταση. Κοίταξε, Χριστιανά, υπάρχει ένα πράγμα το οποίο ονομάζεται τζόγος. Υπάρχει ένα πράγμα το οποίο ονομάζεται κληρονομικό της. Έχει αποδειχτεί αυτή τη στιγμή, πέραν πάσης αμφιβολίας, ότι ο τζόγος οφείλεται στην κληρονομικότητα κατά 99%. Τώρα, αν μπορείς να το ξεπεράσεις ή δεν μπορείς να το ξεπεράσεις, και αυτό είναι κάτι το οποίο συζητείται. Πολλοί μπορούν να το ξεπεράσουν, ορισμένοι δεν μπορούν να το ξεπεράσουν. Μάλιστα. Αλλά είναι κάτι που έχεις μέσα σου. Είναι κάτι που πρέπει να πολεμήσεις για να το νικήσεις. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι χόπι. Ή θα το νικήσεις ή θα σε νικήσει. Ή θα σε φάει. Θα σε φάει, ναι, όχι απλά θα σε νικήσει. Χριστόφορε μου. Εγώ πιστεύω ότι είναι και κληρονομικό, αλλά μπορεί και να παρουσιαστεί, όπως εξήγησα πριν για να μην τα επαναλαμβάνω, κάτω από κάποιες συνθήκες διαβίωσης σε νεαρή ηλικία. Τώρα από εκεί και πέρα, και θέλω να το παραλαμβάνω συνέχεια αυτό, ότι ό,τι έχει συμβεί στη ζωή μας, είτε τα χάσαμε, τα πατήσαμε, τα κάναμε, όλα αυτά που έχουν συμβεί είναι αυτά που μας κάναν αυτό που είμαστε σήμερα. Και δεν πρέπει να μετανιώνουμε για τίποτα. Για όλες τις εμπειρίες. Αυτά είναι που είμαστε ζωντανοί και δεν έχουμε πεθάνει. Δεν πρέπει να μετανιώνουμε για τίποτα. Πρέπει να παραδειγματιζόμαστε από τα λάθη μας, να μην τα επαναλαμβάνουμε, να παραδειγματιζόμαστε και από τα λάθη των άλλων και στο τέλος της ημέρας για να ξεπεράσει αυτόν την διανοητική πάθηση, όπως τη λέω εγώ, πρέπει να αγαπάς και να σέβεσαι τον εαυτό σου. Ούτε δεν πρέπει να ρίχνεις ευθύνες σε κανέναν, δεν σου φταίει κανένας. Ούτε η μάμα σου, ούτε ο σκιός σου, ούτε η γυναίκα σου, ούτε ο κάτος, ούτε το ποντίκι, ούτε ο σύλλος κανένας. Φταίεις ο ίδιος. Και όταν προσιλώσεις την προσοχή σου στον εαυτό σου, με σκοπό να βρεις τον πραγματικό σου εαυτό, γιατί του ψεύτηκε αυτή, δεν είσαι εσύ. Τούτο το πράγμα που σου μιλάμε στο νου καθημερινά, δεν είσαι εσύ. Εσύ είσαι τούτος που ακούεις τη σκέψη. Δηλαδή, το εγώ που λέει οι γιατροί, τούτη κασέτα, είναι ψεύτικη. Όταν ανακαλύψεις τον πραγματικό σου εαυτόν και το σεβαστείς, ούτε κουμάρι θα ξαναπαίξεις, θα σε αγαπούν και θα σέβεται όλος ο κόσμος. Τελεία. Αυτό είναι πολύ σημαντικό αυτό που είπες. Και κρατάω πάρα πολύ έντονα τα μηνύματα τα οποία είχες πει και στην αρχή της εκπομπής. Και αυτό που φυσικά πάντα μας λέει ο γιατρός, η απόλυτη καταστροφή, ο τζόγος. Δεν ξεφεύγει κανείς. Άμα μπλέξεις, λίγες φορές, όχι δεν ξεφεύγει κανείς, δεν ξεφεύγει κανείς άμα δεν θέλει να ξεφύγει. Εκτός και αν είσαι μάγος. Δηλαδή, αν κάποιος είναι μάγος και μπορεί να βρίσκει το μέλλον, πιστεύω ότι έχει πολύ καλές πιθανότητες. Διαφορετικά δεν έχεις καμία απολύτως πιθανότητα. Μα καμία. Είσαι καταστραμμένος από χέρι πριν να ξεκινήσεις. Να στείλουμε και την αγάπη μας στην οικογένειά σου, έτσι που φαντάζομαι ότι θα παρακολουθεί την εκπομπή, και στη σύζυγό σου και στα παιδάκια σας. Να χαίρεστε την οικογένειά σας και πάντα να πηγαίνουν καλά τα πράγματα και να κυλήσουν όλα ομαλά. Θες να της πεις κάτι έτσι για όλα αυτά τα οποία έχεις πει? Για το πόσα έχει αντέξει πια μαζί σου. Κοιτάξτε, με τη Ραμόνα κάναμε μια κοινή προσπάθεια αλλαγής και ναι, σίγουρα το γεγονός ότι με άντεξε μπορεί να τη θεωρήσουμε και ηρωίδα, διότι πράγματι η κατάστασή μου ήταν πολύ δύσκολη, αλλά είναι πολύ σημαντικό σε μια σχέση όταν ο ένας αλλάζει πρέπει να αλλάξει και ο άλλος, διαφορετικά χωρίζεις. Δηλαδή, είναι πολύ βασικό αυτό, δηλαδή η ορίμανση, γιατί όταν λέμε να αλλάζω στην ουσία τι κάνω, οριμάζω. Όταν ένας οριμάζει και ο άλλος μείνει εδώ, τέλος. Γιατρέ μου, αυτό που λέει. Συμφωνώ απολύτως. Γιατί δεν μπορώ να σταματήσω με τα σχόλια, λέει ο ένας, λέει και ο άλλος. Συμφωνώ απολύτως, είναι μια αλληλουχία γεγονότων. Το ένα φέρνει το άλλο, το ένα φέρνει το άλλο. Μάλιστα. Και κάτι τελευταίο, γιατί πολλοί άνθρωποι έχουν τα παιδιά τους προβλήματα στο σπίτι, ειδικά τα μικρά παιδιά που είναι πολύ ευαισθητός, και πιάνουν τη γυναίκα τους να το πάρουμε στον γιατρό, να το κάνουμε. Όχι, φίλε μου, να πάει εσύ στον γιατρό. Εσύ και η γυναίκα σου, πιάσει ποσέρι, και να πάτε εσύ στον γιατρό, και άμα γιάνετε εσείς να δεις τα μωρά σου που να γίνουν αυτόματα. Αυτοματισμός. Τούτο θέλω να είμαι έτσι πολύ. Πολύ έντονος και πάλι μέσα από ό,τι έζησες εσύ και μέσα από τις δικές σου εμπειρίες και τα βιώματα. Μάλιστα.
Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Πραγματικά. Γιατρέ μου, να είστε καλά, καλή συνέχεια. Εμείς εδώ θα είμαστε πρώτο Θεός με το καλό και την ερχόμενη Πέμπτη. Χριστόφορο μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί χρειάζεται πραγματικά δύναμη και κουράγιο να αντιμετωπίσεις πρώτος εσύ τον εαυτό σου και μετά να βγεις και να τα πεις και να τα καταθέσεις όλα αυτά δημόσια. Τίποτα, δεν χρειάζεται. Χρειάζεται να ζεις την πραγματικότητα της ζωής σου. Απλώς και πολύ απλά.